Ερευνητές ασφαλείας ανακάλυψαν νέες επιθέσεις που στοχεύουν χρήστες Mac, πείθοντάς τους να εγκαταστήσουν μια νέα έκδοση του Mac Sync Stealer. Το Mac παραμένει ένας σχετικά δύσκολος στόχος για τους επιτιθέμενους. Ωστόσο, το κακόβουλο λογισμικό για Mac αυξάνεται. Και δύο πρόσφατα ανακαλυφθήσεις τακτικές υπογραμμίζουν τις δημιουργικές προσεγγίσεις που χρησιμοποιούν ορισμένοι επιτιθέμενοι. Υπήρχαν δύο κύριοι λόγοι που το κακόβουλο λογισμικό για Mac ήταν σχετικά σπάνιο σε σύγκριση με αυτό για μηχανήματα Windows. Ο πρώτος ήταν το σχετικά χαμηλό μερίδιο αγοράς των Mac. Ο δεύτερος ήταν οι ενσωματωμένες προστασίες που περιλαμβάνει η Apple για την ανίχνευση και τον αποκλεισμό κακόβουλων εφαρμογών. Όταν προσπαθείτε να εγκαταστήσετε μια νέα εφαρμογή Mac, το macOS ελέγχει αν έχει επικυρωθεί από την Apple ως υπογεγραμμένη από γνωστό προγραμματιστή. Αν όχι, αυτό το γεγονός θα επισημανθεί και το macOS θα καταστήσει τη διαδικασία παράκαμψης της προστασίας σχετικά περίπλοκη. Νωρίτερα αυτόν τον μήνα, οι επιτιθέμενοι προσπάθησαν να χρησιμοποιήσουν το ChatGPT και άλλα AI chatbots για να ξεγελάσουν τους χρήστες Mac, ώστε να επικολλήσουν μια γραμμή εντολών στο terminal, η οποία στη συνέχεια εγκαθιστούσε κακόβουλο λογισμικό. Η εταιρεία κυβερνοασφάλειας Jamf, όμως, έχει πλέον βρει ένα παράδειγμα μιας άλλης προσέγγισης που χρησιμοποιείται. Η εταιρεία αναφέρει ότι το κακόβουλο λογισμικό είναι μια παραλλαγή του όλο και πιο ενεργού κακόβουλου λογισμικού Mac Sync Stealer. Οι επιτιθέμενοι χρησιμοποιούν μια εφαρμογή Swift που έχει υπογραφεί και επικυρωθεί και δεν περιέχει από μόνη της κακόβουλο λογισμικό. Ωστόσο, η εφαρμογή ανακτά ένα κωδικοποιημένο script από έναν απομακρυσμένο διακομιστή, το οποίο στη συνέχεια εκτελείται για να εγκαταστήσει το κακόβουλο λογισμικό. Σύμφωνα με τους αναλυτές, τα περισσότερα payloads που σχετίζονται με το Mac Sync Stealer τείνουν να εκτελούνται κυρίως στη μνήμη και να αφήνουν ελάχιστα έως καθόλου ίχνη στο δίσκο. Αυτή η αλλαγή στη διανομή αντικατοπτρίζει μια ευρύτερη τάση στο τοπίο κακόβουλου λογισμικού για macOS, όπου οι επιτιθέμενοι προσπαθούν όλο και περισσότερο να εισάγουν το κακόβουλο λογισμικό τους σε εκτελέσιμα αρχεία που είναι υπογεγραμμένα και επικυρωμένα, ώστε να μοιάζουν περισσότερο με νόμιμες εφαρμογές. Με την αξιοποίηση αυτών των τεχνικών, οι αντίπαλοι μειώνουν τις πιθανότητες να εντοπιστούν νωρίς. Η Jamf ανέφερε το Developer ID στην Apple και η εταιρεία έχει πλέον ανακαλέσει το πιστοποιητικό. Όπως πάντα, η καλύτερη προστασία κατά του κακόβουλου λογισμικού για Mac είναι να εγκαθιστάτε εφαρμογές μόνο από το Mac App Store και από τους ιστότοπους προγραμματιστών που εμπιστεύεστε.